αυτά τα άθλια πλάσματα. Τέκνα του σατανά και της οργής. Σπορά του Κάιν, του άβαγον του κάκιστου, του Απολύων. Εντάξει. Αυτού που με τα ψέματα. Εντάξει, πάτερ, εντάξει. Θα τον ευθυδιάσω με αυτό που πιάνει πάντα. Καλό, δικό σου είναι το άλλο που καβαλάει τη φοράδα μου. Εξορκίσα κάτω το πνεύμα στο όνομα του Πατέρα και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, έξερε από αυτόν τον υπηρέτη του Θεού. Στο λέγανε πριν γίνει όργανο του Αντιχρίστου. Βλαντιμίρ, νομίζω. Σε εξορκίζω κάτω το πνεύμα στο όνομα του Πατέρα και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, έξερε από τον υπηρέτη του Θεού. Βλαντίμηρο! Όχι, όχι, μάλλον Άντων. Σε εξορκίζω κάτω το πνεύμα στο όνομα του Πατέρα και του Αγίου Πνεύματος, έξερε από τον υπηρέτη του Θεού. Αντώνιο! Ή μήπως Ιβάν. Σε εξορκίζω κάτω το πνεύμα στο όνομα του Πατέρα και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, έξερε από τον υπηρέτη του Θεού. Ιωάννη! Ιγόρ. Σε εξορκίζω κάτω το πνεύμα στο όνομα του Πατέρα και του Αγίου Πνεύματος, έξερε από τον υπηρέτη του Θεού. Γρηγόριο, γι' αυτό, αναδηματισμένε διάβολε, παραδέξω την καταδίκη σου και πήγε από τον υπηρέτη του Θεού, από τον υπηρέτη του Πατέρα. Για κάναμε την καταδίκη σου, επί τον υπηρέτη, δεν παρεμοιάζεις το σημάδι του Ιερού Σταυρού το οποίο το αποδεχτούμε πάνω στο μέτωπό του. Με τη βοήθεια του Θεού, Κύριε μας. Αμήν.